Και τώρα που θα με πας? Το τέτοιο πρόβλημα. Στο Cityvolt. Εκεί τη στείλουμε την παγίδα μας. Και πού θα ανέβουμε? Θα δεις. Δες τα 20 λεπτά μπήκαμε. Ωραία, έλα, κλείνει τελευταίο. Ακολούθα Γιάννη, φύγαμε. Λοιπόν. Έλα γρήγορα να μην μας δει η πουτσα αυτή. Τρέχα αδερφέ. Αδερφέ τρέχα γιατί είναι εδώ κι άλλοι. Σε βοηθάει το στρέμμα. Πες μου πότε να ανοίξεις την πόρτα για να μπεις. Εντάξει. Αχ, εκεί είναι. Λοιπόν, δες τώρα τι κάνουμε. Σημαδεύεις εδώ. Όπα κάτσε, δεν πέφτει. Και φύγε. Είναι λίγο δύσκολο, θέλω να μου δεις σημείο. Να, είδες, τον ευλάβω εδώ. Βάλ' το πάλι σε εύκολο αυτό. Τώρα. Η μαλακιά ξέρεις ποιο είναι ότι χωράει ένα το που είμαι. Δεν χωράει δεύτερο. Και από εκεί είναι κάθε άλλο και στα δύο φωνή. Αλλά δεν πειράζει, άραξε εδώ. Θα δούμε. Γιατί διάλογο κατευθύνουν το κεφάλι πάνω, θα το έχουν. Με το που πάνε εδώ και πατήσουν το κουμπί αρχίζουν να γαζώνουν, οκ. Αλλά εδώ που είμαι εγώ κατάλαβες δεν φαίνεσαι τόσο. Αυτοί πεθαίνουν, αβέρτα τώρα. Να έρθεις εδώ που είμαι εγώ δεν χωράς. Λογικά, δεν γίνεται. Μας τον κόλλος που λίγο να περάσω εδώ. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Έτσι έπεσα. Για να κάποιοι πεθαίνουν, αβέρτα. Θέλουν αβέρτα Γιάννη, θα έρθουν εδώ με λούτα πολύ. Απλά μόνο μη κοιτάξουν πάνω και πούτες.
Και έτσι παίζεις εσύ για να λουτάρεις. Έτσι παίζω άμα χάνω πολλά game. Και το έχω εξελίξει κι άλλο. Δηλαδή σκοτώνω π.χ. έναν και δεν κατεβαίνω να τον λουτάρω, τον αφήνω έτσι όπως είναι με τα πράγματά του, έτσι ώστε όταν έρθει ο επόμενος να κοιτάξει και να αρχίσει να τον λουτάρει αυτός, έτσι αχαλαρώσει, καταραγώσει. Εκεί μετά σκοτώνω και τον άλλο, κατεβαίνω, λουτάρω και τους δύο και φεύγω με 70-80 χιλιάρικα κάθε φορά. Μαλάκα είναι καλό το γι' αυτό, ξέρεις πόσα blueprint είναι. Εκτός τι να πω ρε φίλε, γάμισέ τα. Να μην έρθει κανένας λες επειδή πέθαναν όλοι μεταξύ τους. Πώς γίνεται να πέθαναν όλοι μεταξύ τους? Όσοι μπήκανε να πέθαναν όλοι μεταξύ τους γιατί δεν είναι solo και παίζουν μάπες όλοι. Και αυτοί που έμειναν, δεν πέθαναν, να φύγαν από αλλού. An arc orbiter is en route. The safe window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes. Δεν πειράζει, στήσουμε καρτέλ μετά. Ακούω βήματα, Μαρία. Ήρεμα, Γιάννη. Ήρεμα. Με δίνει. Θα πάνε, είναι πίσω από το κουτί. Πάει να σηκώσει το φίλο του. Μου φίλε, αποτυχία. Έλα ρε μαλάκα. Τι έπλο είχε πάστελος μαλάκα. Είχαμε shotgun level 4. I don't come down, you don't loot me. I have a lot of loot. Oh, I fall, I don't have nothing. I fall, I don't have nothing.